Εθελοντισμού Σχολείου Βόλου δεν είναι μια εκδήλωση απλά ψυχολογικού χαρακτήρα. Είναι μια εκδήλωση η οποία εντάσσεται στο πλαίσιο της πρώτης εθελοντικής πρωτοβουλίας συνεργαζόμενων φορέων του Γραφείου Εθελοντισμού του Δήμου Κοζάνης και στόχο έχει όλη αυτή η πρωτοβουλία με 20 συνδιοργανωτές και πάνω από 30 χορηγούς, την ενίσχυση οικονομικά ασθενέστερων οικογενειών και την ενίσχυση εθελοντικών οργανώσεων. Την Δευτέρα το βράδυ στις 8 η ώρα στην αίθουσα τέχνης δίνεται η ίδια εκδήλωση πάλι με το Μουσικό Σχολείο Βόλου. Το Συμβούλιο Νικολικής χαιρέτησε την εθελοντική αυτή πρωτοβουλία και αποφάσισε να συμμετέχει και αυτό σε αυτή την συλλογική προσπάθεια. Θεωρώ ότι κανείς μας δεν έχει το δικαίωμα να κλείνει τα μάτια και να μην βλέπει την δυστυχία που απλώνεται σήμερα στην πατρίδα μας. Η ιατρική έχει καλπάζει συνεχώς, ενώ η εργασία είναι αυτή που δίνει περιεχόμενο στη ζωή των ανθρώπων. Και εμείς, σαν άνθρωποι και συνάνθρωποι, θα πρέπει να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν. Που δεν είναι τίποτα άλλο από την αρετή της αγάπης. Γιατί στον χώρο των αρετών η αγάπη ήταν αυτή που διέπρεπε και αυτό θέλω σήμερα να πετύχω και εγώ και η όλη κίνηση που κάνουμε. Με μεγάλη χαρά δεχθήκαμε την πρόσκληση του Γραφείου Εθελοντισμού του Δήμου Κοζάνης, γιατί είναι κάτι που και εμείς το προσπαθούμε πάρα πολύ στο σχολείο μας και πραγματικά πιστεύουμε πάρα πολύ στον εθελοντισμό. Τα παιδιά μας συμμετέχουν σε πολλές προσπάθειες εθελοντισμού και στην περιοχή μας, στη Μαγνησία, και γι' αυτό θεωρήσαμε ότι είναι μια μεγάλη ευκαιρία να γνωρίσουν και πώς λειτουργούν εθελοντικές ομάδες σε μια άλλη περιοχή της Ελλάδας. Αυτό που θα δείτε απόψε είναι ένα πρόγραμμα αφιερωμένο στα 100 χρόνια από τη γέννηση του Νίκου Γκάτσου και του Οδυσσέα Ελίτη, που ήταν το 2011.